καλή χρονιά, όπου και αν μας βλέπετε, καλή χρονιά και ευλογημένη. Καλή χρονιά και στις δύο Μαρίες της λέσχης μας. Καλή χρονιά εύχομαι σε όλο τον κόσμο. Να είμαστε καλά. 2021 επιτέλους το περιμέναμε πώς και πώς. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πρώτη φορά. Περίμενα τόσο πολύ να έρθει ένας καινούριος χρόνος. Και ελπίζω να μας φέρει ό,τι δεν μπόρεσε να μας φέρει κανένας άλλος, γιατί το 20 δεν μας έφερε τίποτα, μόνο δυστυχία και πολύ κακομοιριά. Βέβαια μας έφερε και... Τι μας έφερε? Και κορονοϊό. Και κορονοϊό, είπα να μην το πω. Και καραντίνα. Και καραντίνα. Λοιπόν, δεν αξίζει σε αυτά τα παιδιά να λένε αυτές τις λέξεις, να τις ξέρουν αυτές τις λέξεις. Αξίζει να έχουν πάντα ένα χαμόγελο, υγεία και να είναι ανέμελα και να πηγαίνουν φυσικά σχολείο. Γιατί τα παιδιά πρέπει να πηγαίνουν σχολείο σε αυτήν την ηλικία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχόμαστε ό,τι καλύτερο. Καλή χρονιά σε εσάς και στις οικογένειές σας. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Στο καλό. Στο καλό. Και βέβαια έχουμε την ορχήστρα μας που θα μας κρατήσει συντροφιά και όχι μόνο, έχουμε πάρα πολλά πράγματα ετοιμάσει. Και να πω ότι σήμερα θα μας συντροφεύσουν, αρχικά τουλάχιστον, και για όλη τη διάρκεια, έτσι, ο κύριος Κωστόπουλος, ο οποίος μας έρχεται από το Βόλο εδώ, εντάξει, και από Αγριά ή μόνο Βόλο. Αγριά, Βόλο και στο Πήλιο γενικότερα, Πρόποδες κτλ. Λοιπόν, ο Στέφανος είναι εδώ, θα μας ταξιδέψει με το λαούδο, τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χρόνια πολλά και καλή χρονιά σου ευχόμαστε και εσένα και στην οικογένεια. Και φυσικά στο δικό μου άνθρωπο, να πω το Σωτήρη το Ράπτη που είναι εδώ, καλή χρονιά και ευλογημένη. Σου εύχομαι ό,τι καλύτερο. Χρόνια πολλά να είμαστε καλά. Και βέβαια στο παλικάρι το όμορφο, που παιδιά αυτός όσο μεγαλώνει γίνεται ακόμα πιο ωραίος. Και όχι μόνο πιο ωραίος εμφανισιακά, αλλά και στο κλαρίνο γίνεται πάρα πολύ καλός. Είναι ο Θωμάς ο Βούδος. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν εδώ σήμερα μαζί μας. Εντάξει, θα περάσουμε πάρα πολύ όμορφα. Έτσι, θέλω ένα ορχιστρικό όμως. Ποιο? Ναι, εμένα κοίταξε, μου αρέσει πάρα πολύ ο ήλιος. Για πάρα πολλούς λόγους μ' αρέσει. Τον ήλιο. Αχ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ξεκινάμε τον ήλιο. Κοίτα, είναι το πιο ελπιδοφόρο πράγμα. Που δίνει φως λίγο στη ζωή μας. Ακριβώς, να ανατέλει ο ήλιος πια. Πάμε. Να σας χειροκροτήσω άνετα και να πω ότι πραγματικά ήταν πάρα πολύ ωραίο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να πω λοιπόν ότι η εκπομπή αυτή εδώ μετράει πάρα πολλά χρόνια. Ήταν Νοέμβρης του 1999 όταν ξεκινήσαμε αυτή την εκπομπή. Αχ, πατρίδα μου γλυκιά. Ξεκινήσαμε με πάρα πολλά όνειρα, τα οποία πραγματοποιήθηκαν κάποια στην πορεία, κάποια δεν πραγματοποιήθηκαν ακόμα. Γι' αυτό είμαστε ακόμα εδώ. Και ξεκίνησα τότε την εκπομπή. Βέβαια, ήταν πολύ νεαρός εκείνη την περίοδο για να είναι μαζί μας. Ήταν ο Γιάννης ο Τσικώνης, τον οποίο αγαπώ πάρα πολύ και του θέλω τους χαιρετισμούς μου. Και να πω ότι
στο τραγούδι ήταν ένας δικός μου άνθρωπος, είχαμε γνωριστεί εκείνες τις χρονιές και εντάξει, δεν θα μπορούσε να μείνει στην πρώτη μου εκπομπή γιατί είναι και πάρα πολύ καλός τραγουδιστής, έχει κάνει πάρα πολλά πράγματα και χαίρομαι που σήμερα θα προϋπαντήσουμε τον καινούριο χρόνο μαζί με τον Κώστα Δενγκλέζο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν εδώ μαζί μας σήμερα. Κώστα, καλή χρονιά σου εύχομαι. Καλή χρονιά σε όλο τον κόσμο και μία ευχή μόνο έχω να πω, να γίνουμε καλύτεροι άνθρωποι. Νομίζω ότι αυτό το καταφέραμε περισσότεροι. Άλλωστε, είμαστε κάποιοι. Δεν είμαστε όλοι μπαμπέστες, δεν είμαστε όλοι κακομοίριδες. Είμαστε καλοί άνθρωποι κάποιοι. Και νομίζω ότι και οι Έλληνες, πέρα από το καλοί άνθρωποι, είναι πολύ αξιοπρεπείς και πολύ φιλότιμοι. Εντάξει, αυτό δεν είπα ότι δεν είναι. Αλλά επειδή ζούσα με τα χρόνια του «Ξέρεις ποιος είμαι εγώ, ρε», εντάξει, αυτό πρέπει να το αποβάλουμε πλέον. Έχουμε μπει σε άλλη κατάσταση. Πάντως ξέρεις ποιος είμαι εγώ, βρε. Λοιπόν, όχι, δεν το είχα αυτό. Μια φορά όμως που πήγε να με γράψει ένας τροχονόμος, πρέπει να πω ότι το είπα. Το είπα, δεν μπορώ να πω, αλλά γλίτωσα την κλίση. Το είπα και αυτό. Έγινε και αυτό. Εν πάση περιπτώσει, εγώ σου εύχομαι ότι καλύτερο. Όταν είπα πριν για φιλοτιμία, είπα ότι ο Έλληνας είναι πολύ φιλότιμος και όταν του φερθείς πολύ όμορφα και ειλικρινά, είναι φιλότιμος. Δεν είναι ούτε ξέρεις ποιος είμαι εγώ, βρε, ούτε δεν κάνει αυτό που του λες. Αυτοί που δεν κάνουμε ό,τι μας λένε συνήθως, είμαστε, βάζω τον εαυτό μου μέσα, αυτοί που δεν πιστεύουμε ότι πρέπει να μας φερθούν με αυτόν τον τρόπο. Πού θα μας ταξιδέψεις τώρα σήμερα? Εντάξει, τώρα Σαρακατσάνος είμαι. Βέβαια. Θα ξεκινήσουμε με Σαρακατσάνο. Και φυσικά, να πούμε πολλά μεγάλα ευχαριστώ σε όλους τους φίλους συλλόγους Σαρακατσαναίων που πέρασαν από την εκπομπή αυτή τόσα χρόνια. Εύχομαι να ανταμωθούμε ξανά, να περάσει όλο αυτό το πράγμα και να είμαστε ξανά εδώ με τα χορευτικά μας, με τα φαγητά μας, με την νοοτροπία μας, με τις γκρίνιες μας. Και τώρα με τα τραγούδια μας όμως θα ταξιδέψουμε εδώ σήμερα μαζί σας. Έτσι. Βέβαια. Αφήνω το λόγο σε εσάς. Ωρε μη ήλο μου ουκάνα τα κόκκι νόμορε το που θα μείνεις βράδυ. Εσύ για αμένε να δε πω να σμωρέ το τι ρωτάς που μένω. Ωρε να ανάθε εμάνα κι αν δεν πω νόμορε κι αν δεν αναστενάζω. Ωρε παρέτη είναι ανάκρη του για λούμορε την άκρη του πελάγου.
βρει η στρίνη αστρώμα τα μωρέ τρία καλά κρεβάτια. Στόνα απλά αγιάνα ζημάνα μου μωρέ και στα λόγια δέρφη μου. Σε εκιώμε ετάνα 30 αφή λάμορε πλάια σώμα να χυμού. Σολόν το ποξαστεριά λένη μου. Βρες όλον το τόπο ξαναστεριάστο ο κράμορεστο, ο κραβαρεχιάνταρα. Ωραία και μέσα στη Κωνσταντιανή λένη μου. Και μέσα στην Κωνσταντιανίλα αμπούν μωρέλα, αμπούν 3 φεγγάρια. Ωραία τον αλαμπή τις θάλασσες λένη μου. Τον αλαμπή τις θάλασσες και τα μωρέ και τα άλλο τα λιβάδια. Ωραία το τρίτο
καλύτερο λένε μου. Το τρίτο το καλύτερο απέμορετα απέλαγα γναντεύει. Ωραία βλέπει καρά, βλέπει καρά, διανάρχονται λένε μου. Βλέπει καράβια να ανάρχονται, αρκού μωρεύα, αρκούλες να αρμενίζουν. Ωρε καράβια μου, βαρκούλες μου λένε μου. Καράβια μου, βαρκούλες μου χρή, εσύ μωρέ χρή, εσύ μου βαρκαδόρη. Ωραία αυτόν το νιώ που φέρνετε λένε μου. Να αυτόν το νιώ που φέρνετε είναι μωρέι, είναι αρεβωνιασμένος. Ωρε δώστε το μη λόνα κρατή λένε μου. Δώστε το μήλο να κρατήκει, ειδώ μωρέκι, ειδώνει να μυρίσει.
Φίλες και φίλοι, αυτές τις μέρες, τις γιορτινές, θέλουμε όλοι μας να έχουμε δικούς μας ανθρώπους, φίλους, συγγενείς, πάρα πολλούς ανθρώπους. Εγώ συνήθως είχα από 40 μέχρι 50 άτομα και πάνω. Αλλά τώρα όμως έπρεπε να τα λιγοστέψουμε τα πράγματα λόγω της κατάστασης. Και λόγω της κατάστασης, λοιπόν, έπρεπε να κάνουμε και επιλογές αυστηρές με ποιους ανθρώπους θέλουμε να περάσουμε αυτές τις άγιες μέρες. Και για να προϋπαντήσουμε τον καινούριο χρόνο, θα σηκώσω το ποτηράκι μου με το κρασάκι. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Θεοδόρη, που είσαι εδώ μαζί μας. Είναι φίλος, είναι από επιχειρηματία στην παραλία του Βόλου, γνωστός, πάρα πολλά χρόνια εδώ στην πόλη του Βόλου. Και ήρθε σήμερα μαζί μου εδώ να περάσουμε αυτή τη γιορτινή μέρα. Έτσι, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή χρονιά σου εύχομαι. Το μικρόφωνο. Εύχομαι σε όλο τον κόσμο καλή χρονιά, σε όλους τους τηλεθεατές, συντοπίτες και γενικώς σε όλο τον κόσμο που περάσαμε μια δύσκολη χρονιά. Ας την αφήσουμε πίσω και ας δούμε τη νέα χρονιά με ζωντάνια, με χαρά και με ελπίδα ότι θα τελειώσουμε από αυτό το κορονοϊό που έχουμε μπλέξει και ότι θα έρθουμε σε κανονικότητα. Θα ξανανοίξουν τα μαγαζιά μας, θα βγει ο κόσμος έξω, θα γλεντήσει. Ελπίζω το Πάσχα να το κάνουμε όχι όπως κάναμε τα Χριστούγεννα, να το κάνουμε με άλλους τρόπους, όπως παλιά. Αγκαλιά ένας με τον άλλον, χωρίς να φοβόμαστε, χωρίς αποστάσεις, χωρίς τίποτα. Εύχομαι τα καλύτερα για όλους. Μακάρι. Ωραίες οι ευχές. Να είσαι καλά. Εγώ εύχομαι να έχετε καλή υγεία, αρμονία στη σχέση των ανθρώπων και σου εύχομαι πραγματικά ό,τι επιθυμείς να μπορέσεις να το αποκτήσεις. Και φυσικά να είσαι καλά και να έχεις στη δίπλα σου ανθρώπους που αγαπάς και σε αγαπούν. Αυτό είναι το σημαντικότερο και θέλω να ευχηθώ πάλι καλή χρονιά σε όλους. Αγάπη, να είμαστε μονιασμένοι, να μην υπάρχουν φασαρίες και να μπορέσουμε να κάνουμε την καινούργια χρονιά καλύτερη. Γιατί η περσινή δεν ήταν καλή. Και ελπίζω το 21 που μας έρχεται να είναι κάτι διαφορετικό. Να είναι κάτι που θα μας ξαναδώσει πάλι ελπίδες και να μπορέσουμε να την αισιοδοξία που θέλουμε όλοι μας. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, να περάσουμε όμως, φίλες και φίλοι, θα μου επιτρέψετε να σηκωθώ, να περάσουμε σε μια νέα ομάδα που προσθέθηκε εδώ στην παρέα μας και θα μας φέρει τη φρεσκάδα της θάλασσας, των νησιών μας, των αγαπημένων, των ελληνικών και των νησιών του Αιγαίου ιδίως, που αυτό το Αιγαίο πια το έχουμε κάνει δεν ξέρω πώς. Είναι ελληνικό. Τώρα ξέρω εγώ για οι φιλοκροπίδες και τα λοιπά. Θα μιλήσουν οι υπεύθυνοι, αλλά εγώ θα ήθελα να πω ότι τα νησάκια μας που συνορεύουν με την Μικρά Ασία είναι τουλάχιστον ελληνικά. Χρήστος Δασκαλόπουλος, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να πάρω λίγο το μικρόφωνο, γιατί δεν τον έχουμε εύκολα τον Χρήστο στην εκπομπή και είχαμε να τον δούμε και πάρα πολλά χρόνια. Καλή χρονιά. Καλώς σας βρήκα. Να είσαι καλά, Χρήστο μου. Εύχομαι το 2021 να είναι ως το δυνατόν καλύτερο από το 2020. Το 20 δεν ήταν τίποτα. Ιδίως για εσάς τους μουσικούς ήταν αισχρό. Δηλαδή, με το που ξεκίνησε το 20, οι μουσικοί μπήκαν σε μια τελείως καραντίνα, σε μια καταστολή τελείως. Εντάξει. Και σιγά σιγά ο κόσμος να ξαναβρει τους κανονικούς ρυθμούς του, γιατί είναι δύσκολα τα πράγματα για πολύ κόσμο. Βέβαια. Αλλά κάνουμε υπομονή. Τι άλλο μπορούμε να κάνουμε. Υπομονή, υγεία να υπάρχει στον κόσμο και να είμαστε μακάρι καλά. Να πάνε όλα να είμαστε καλά. Και είμαστε εδώ να παίξουμε έτσι κάποια νησιώτικα τραγούδια. Ωραία, να συντροφεύσουμε τον κόσμο. Βέβαια, βέβαια. Από τα προβλήματα και από... Βέβαια, και όπου και αν μας βλέπει ο κόσμος θα περάσει όμορφα. Σίγουρα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σου εύχομαι τα καλύτερα. Και χάρηκα πολύ. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Λοιπόν, και στο τραγούδι, βέβαια, τώρα δεν μου πάει να συνεντευξιάσω τον ίδιο μου το γιο, αλλά να πω είναι ο Κωνσταντίνος Τσεκούρας Σταμούλης. Ναι. Λοιπόν, ναι. Πρέπει να πω ότι το επίθετο αυτό δεν το έχει πάρει από μένα, γιατί πολλοί λένε ότι έδωσες και το επίθετο στο γιο σου. Όχι, όχι, το πήρα από τον δικό σου πατέρα, ο οποίος ήταν μεγάλη πηγή για μένα και στο θέμα ρεπερτορίου, αυτός μου έμαθε τα σαρακατσάνικα, και στο θέμα χαρακτήρα. Δηλαδή Εγώ δεν έκανα τίποτα με τον παπά του, δηλαδή. Ο παππούς ό,τι έκανε. Πάντως σε χαίρομαι και σε ευχαριστώ. Σου εύχομαι καλή χρονιά μέσα από την καρδιά μου. Επίσης και εγώ να ευχηθώ με τη σειρά μου σε όλο τον κόσμο καλή χρονιά. Με αυτή την πολυπόθητη τέλος πάντων την υγεία, που όλο ακούμε και όλο δεν βλέπουμε. Ωραία, να είμαστε καλά. Ναι. Και δουλειά σε εσάς. Ιδίως τώρα... παιδιά. Ωραία. Ναι, γιατί έχουν δυσκολέψει πολύ τα πράγματα, δυστυχώς. Περιμένουμε κάποια νησιώτικα και οι Σαμιώτες, οι δικοί μας άνθρωποι, έτσι. Ιδίως στο εξωτερικό μας βλέπουν. Βεβαίως. Έτσι. Να είμαστε καλά. Βγαίνω και λίγο έξω από τα νερά μου. Ωραία. Πάω στα νερά του Αιγαίου πλέον. Ωραία. Πάμε λοιπόν, πάμε.
Γεια σου Χρήστο Δασκαλόπουλε.
Σ' αγαπώ ήταν θέλα να έχω φουρτούνα και μπέλα. Πριν τα σου κάνα κοιτάχεις κι όλο μεταμένα τάχεις, κι όλο μεταμένα τάχεις, συν τα σου κάνα κοιτάχεις. Ματιά, γύρισε δώσ' μου μια μάτια, γύρισε δώσ' μου μια μάτια, γιατί με πλήγωσες βαθιά. Ρε αφού μια μάτια λυπάσαι, φαίνεται τσιγκουνάδα σε, φαίνεται τσιγκουνάδα σε, αφού μια μάτια λυπάσαι. Στην κρεβάταρια που υφαίνω, στην κρεβάταρια που υφαίνω, στην κρεβάταρια που υφαίνω, ό,τι κάνεις τα μαθαίνω. Ρε αφού μια μάτια λυπάσαι, φαίνεται τσιγκουνάδα σε, φαίνεται τσιγκουνάδα σε, αφού μια μάτια λυπάσαι. Πάντα με κάνεις να πονώ, πάντα να υποφέρω. Και αν έπαψες να μ' αγαπάς, πες μου το να το ξέρω. Έλα να πάμε σε ένα μέρος, άνθρωπος να μην υπάρχει, ούτε νέος ούτε γέρος, μόνο να είμαστε μοναχοί. Πολλές φορές με γέλασες, μικρό μου χαϊδεμένο, και μες στο κρύο μ' αφήνες ώρες να περιμένω. Έλα να πάμε σε ένα μέρος, άνθρωπος να μην υπάρχει, ούτε νέος ούτε γέρος, μόνο να είμαστε μοναχοί. Χρόνια και χρόνια τώρα τριγυρνώ σαν πολύ περιπλανωμένο, μες στην ξενιτιά, μες στη μοναξιά που δεν την αντέχω άλλο πια. Γιατί νοσταλγώ, γιατί λαχταρώ την αγάπη μου και το χωριό. Άιντε. Στην καρδιά έχει μαύρο πόνο στην καρδιά, δίχως συντροφιά, δίχως αγκαλιά, δίχως τα δικά μου τα φιλιά. Κι αφού με πονά, κι αφού μ' αγαπάει, είναι κρίμα να είναι μοναχιά. Θέλω να της πω πως την αγαπώ και μια μέρα θα την παντρευτώ. Μες στην καρδιά μια γλυκιά βραδιά θα το κάψουμε με τα βιολιά. Και θα χορέψουμε μαζί κι δυο το σκοπό τον ικαριωτικό.
Θα γλεντήσουμε, θα μεθύσουμε, τους καημούς θα λησμονήσουμε. Μες στην καρδιά και σαν τα πουλιά θα έχουμε και δυο ζεστή φωλιά. Έλα, Χρήστο Δασκαλόπουλε. Δασκαλόπουλος, κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, Χρήστο μου. Να είσαι καλά. Σου εύχομαι ό,τι καλύτερο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, παιδιά. Θα το πούμε μετά. Έτσι. Πραγματικά σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Το διασκεδάσατε και εσείς από ό,τι είδα όμως, έτσι. Σας άρεσε. Αυτό είναι καλό. Λοιπόν, εγώ να πάω στο τραπέζι, γιατί θα υποδεχτούμε τώρα και έναν άλλο φίλο. Θοδωρή. Έχουμε και έναν άλλο φίλο. Απόστολος Βεργής και Ζαρκάδας. Παρακαλώ, θα κρατήσω το Ζαρκάδας. Μ' αρέσει πάρα πολύ, ξέρεις. Το ξέρεις αυτό από τη μαμά σου, την αείμνηστη. Καλή χρονιά. Να πούμε ότι είσαι εκπρόσωπος από το Δήμο Βόλου, με αρμοδιότητες διάφορες, πολλές. Είσαι επίτιμο μέρος της Λέσχης, εργαζομένου κοριτσιού. Να πούμε που μας φιλοξενεί εδώ και μας παραχώρησε ο Δήμος Βόλου το 2014, η νέα δημοτική αρχή που είχε βγει με τον Αχιλλέα Μπέο δήμαρχο. Έτσι, έχουμε πει πάρα πολλές φορές και στον κόσμο στη τηλεόραση, αλλά και στον κόσμο εδώ στο Βόλο, ότι είμαστε ευγνώμονες καταρχήν για την κίνηση αυτή. Δώσατε μία πνοή καταρχήν σε εγκαταλειμμένα κτίρια που σάπιζαν στην κυριολεξία. Όταν μπήκαμε μέσα εδώ, ξέρεις πολύ καλά πώς ήταν εδώ. Και δώσατε όμως και διέξοδο σε καθηγητές. Εδώ στη Λέσχη έχουμε 32 καθηγητές, 72 τμήματα και 185 άτομα που έρχονται κάθε εβδομάδα εδώ. Που ερχόντουσαν τουλάχιστον και ελπίζουμε από την καινούργια χρονιά να ξαναέρχονται πάλι. Λοιπόν, σου ευχόμαστε καλή χρονιά. Επίσης, καλή σας χρονιά. Εμείς θέλουμε να πούμε ένα μεγάλο μπράβο και ένα μεγάλο ευχαριστώ για τη σωστή διαχείριση που κάνετε σε αυτά τα κτίρια. Είναι πολύ σημαντικό για εμάς και για τη Δημοτική Αρχή να μπορούμε να έχουμε αποτανθεί εδώ και καιρό σε ανθρώπους και σε λέσχες και σε πολιτιστικούς συλλόγους οι οποίοι πραγματικά κάνουν πολύ μεγάλο πολιτιστικό και κοινωνικό έργο. Εσείς είστε μία από αυτές. Η Λέσχη Εργαζομένου Κοριτσιού πραγματικά τα πηγαίνει πάρα πολύ καλά. Έχει τρομερές δραστηριότητες και είναι πολύ σημαντικό για την κοινωνία του Βόλου αυτές οι δραστηριότητες να συνεχίζονται και πολύ περισσότερο σε εποχές όπως αυτές που είναι δύσκολες, εποχές με μια πανδημία που πραγματικά μας έχει γονατίσει. Εμείς όμως οφείλουμε και εσείς οφείλετε και πράτετε και συγχαρητήρια γι' αυτό να είμαστε πάντοτε ψηλά, το ηθικό μας να είναι ακμαίο, να μπορέσουμε να τα καταφέρουμε και μέσα από αυτή την εκπομπή σας να πούμε και καλή χρονιά με υγεία και πραγματικά εύχομαι αυτή η χρονιά που πέρασε και όλη αυτή η πανδημία να μην ξαναεπιστρέψει ποτέ ξανά. Ναι, αυτή ίσως όχι. Για την επόμενη δεν ξέρω, γιατί όλο στη δεκαετία πάντως κάτι μας ετοιμάζουν κάθε φορά, έτσι. Όταν έρχεται η δεκαετία, πότε έχουμε κρίση, πότε έχουμε πανδημία, πότε έχουμε το ένα, πότε έχουμε το άλλο. Το millennium ψάχναμε, αλλά τελικά δεν έγινε τίποτα το 2000. Από μετά, όμως, από εκεί και πέρα, του δώσαμε και κατάλαβε σαν ανθρωπότητα. Εντάξει, εμείς οφείλουμε να έχουμε τον αξιακό μας χαρακτήρα, τις αξίες και τις αρχές τις οποίες έχουμε τόσα χρόνια από τους παλαιότερους και να τις διατηρήσουμε και πάνω σε αυτές να βασιστούμε και να πιάσουμε, να κοιτάξουμε τα καλά στοιχεία από αυτή την κρίση και από αυτή την πανδημία
και να μπορέσουμε να τα απεξέλθουμε στο μέλλον ακόμα πιο δυνατοί, ακόμη πιο στα πόδια μας, ώστε να μπορέσουμε να πετύχουμε τους σκοπούς μας που δεν είναι άλλοι από το να προσφέρουμε. Ακριβώς αυτό, ότι πρέπει να καταλάβει ο κόσμος ότι όταν παίρνουμε μία θέση, δεν την παίρνουμε γιατί μας αρέσει αυτή η θέση και αισθανόμαστε κάπως κλπ. Αυτή η θέση πρέπει να σηκώσει το μανίκι ψηλά και να αρχίσεις δουλειά. Έτσι, και δουλειά σκληρή και να έρθεις και αντιμέτωπος πολλές φορές με πράγματα και καταστάσεις που δεν θες. Σίγουρα συμφωνώ, και στις εποχές που ζούμε δεν είναι εύκολο αυτό και χρειάζεται πραγματικά πάρα πολύ μεγάλη δραστηριότητα και μεγάλες δυνατότητες και δυνάμεις για να μπορούμε όλοι μαζί σε συνεργασία να τα καταφέρουμε, και πιστεύω ότι έχουμε πάει πάρα πολύ καλά. Οφείλω να ομολογήσω ότι έχετε κάνει πάρα πολλά πράγματα. Τώρα ο Δήμαρχος πάντα γκρινιάζει ότι δεν έχει κάνει πολλά πράγματα και πρέπει να κάνει και αυτό και εκείνο. Έτσι, ο εχθρός του καλού το καλύτερο πάντα. Έτσι ακριβώς, έτσι ακριβώς. Αλλά νομίζω ότι έχουμε συνηθίσει πλέον όλοι να γκρινιάζει και όλο και κάτι κάνει μετά. Πάντοτε προς το καλύτερο, και πάντοτε όταν βάζεις ένα στόχο, λες να μην πάω ούτε δεξιά ούτε αριστερά, κατευθείαν στο στόχο. Και στο κέντρο. Θα συμφωνήσω μαζί σου πάρα πολύ. Θα συμφωνήσω. Το πήγατε άλλο. Είδες πώς πάνε τα πράγματα. Εντάξει, όπου ο καθένας αναπαύεται. Λοιπόν, θα τσουκρίσουμε το ποτήρι και μαζί, όλοι μαζί παιδιά. Να είμαστε καλά, καλή χρονιά σε όλο τον κόσμο. Υγεία, υγεία πάνω απ' όλα. Αλλά πέρα από την υγεία όμως μετά... Και ο Δήμος... Όπως και την προηγούμενη χρονιά που ήταν δίπλα μας, θα συνεχίσει να είναι δίπλα μας. Έτσι ακριβώς, έτσι ακριβώς. Σε όλα τα θέματα. Νομίζω ότι η θέση που βρισκόμαστε δίπλα το δείχνει. Ναι, ναι. Σας έχω βάλει δίπλα-δίπλα. Όχι τυχαία, δεν σας έχω βάλει τυχαία, καθόλου τυχαία. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, να είστε καλά όπου και να μας βλέπετε, να υγιένετε και να είστε με τους αγαπημένους σας ανθρώπους, γιατί έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία να έχουμε ανθρώπους δίπλα μας που αγαπάμε και μας αγαπούν. Θα το ξαναπώ ακόμη μια φορά. Να είστε καλά. Πάμε. Δέξε μου κι αμάν αμάν, δέξε μου εγκαράκι μου. Δέξε μου εγκαράκι μου, να πάω στην αγάπη μου. Δέξε ψηλά κι αμάν αμάν, δέξε ψηλά και χαμηλά. Δέξε ψηλά και χαμηλά, για τα χείλα άσπες και νερά. Δέξε και κι αμάν αμάν, δέξε και χαμηλότερα.
παίξε και χαμηλότερα να πάω γρήγορότερα. Εγώ θα κι αμάν αμάν, εγώ θα εγώ στο πρωί. Εγώ θα εγώ στο πρωί. Ποιος έχει αγάπη να τη βρει. Ωρε Σαράγε μου Σαρά κατσάνα μου μορφή. Ωρε Σαρά κατσάνα μου μορφή, νερά είδα ζήλεμε, εν είναι νερά είδα ζήλεμένη. Ωρε στην Αίγε μου στην εκκλησιά σαν κατεβείς. Ωρε στην εκκλησιά σαν κατεβείς, με κέντι το φούστα, αν είμαι κέντι το φουστάνι. Ωρε τα πάγε μου τα παλικάρια λέγανε, ωρε τα παλικάρια λέγανε, τη μάνα σε έχει κάνει, τη μάνα σε έχει κάνει. Ωρε νημά γεμονήμα, η μάνα μ' ήταν περδικά. Ωρε η μάνα μ' ήταν περδικά, πατέρας μου Πέτρη, ή της πατέρας μου Πετρίτης.
Δεν είδα περάσει μέρα. Δεν είδα μέρα σήμερα, δεν είδα μεσημέρι, δεν είδα μεσημέρι. Δεν είδα την αγάπη μου. Δεν είδα την αγάπη μου στη σκάλα να ανεβαίνει, στη σκάλα να ανεβαίνει. Να τρινατρίζουν τα παπούτσια της. Να τρίζουν τα παπούτσια της, να λάβει φορέσια της, να λάβει φορέσια της. Αλλά να λάμπουν και τα χέρια της. Να λάμπουν και τα χέρια της από τα δαχτυλίδια, από τα δαχτυλίδια. Ρε πέρα θέλω μικρή μου η Παναγιούλα μου, πέρα θέλω να περάσω. Ρε πέρα θέλω να περάσω, το χώρο σας να κοιτάξω. Ρε πως χωρέ μικρή μου η Παναγιούλα μου, πως χορεύει μια μικρούλα. Ρε πως χορεύει μια μικρούλα, μια μικρή μια νοστιμούλα. Ρε πως χωρέ μικρή μου η Παναγιούλα μου, πως χορεύει μια κι άλλη. Ρε πως χορεύει μια κι άλλη, μια μικρή και μια μεγάλη. Μπράβο σας, μπράβο. Μπορεί να μην είμαστε πολλοί, αλλά είμαστε καλοί.
Έτσι, σαν θεατές. Δεν έχετε παράπονο. Δεν μας αφήνουν να είμαστε πολλοί. Δεν μας αφήνουν να είμαστε πολλοί. Αν μας αφήναν πάντως θα ήμασταν πάρα πολλοί. Εν πάση περιπτώσει, πρέπει να πω, φίλες και φίλοι, ότι εδώ τώρα περάσαμε σε ακόμα πιο δικούς μου ανθρώπους και να πω ότι εδώ ακριβώς δίπλα μου είναι ένα κορίτσι που το έχω πολλά χρόνια στα χέρια μου. Ήρθε σαν μαθήτρια του χορευτικού και σήμερα, με το που θα ανοίξετε την πόρτα της λέσχης, θα είναι το πρώτο άτομο που θα αντικρίσετε, γιατί είναι στη θέση της γραμματείας. Είναι η γραμματέας μας, είναι ένα κορίτσι λαμπερό, πολύ καλό, πολύ χαμηλών τόνων. Εγώ της φωνάζω καμιά φορά να είναι λίγο και πιο υψηλών, αλλά επειδή εγώ είμαι υψηλών, μάλλον έχουμε μια ισορροπία μεταξύ μας. Και να πω ότι είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένη, γιατί μέσα από τη λέσχη κατάφερε ένα όνειρο δικό της να είναι πραγματικότητα και να είναι μια φοιτήτρια σήμερα. Και είμαι πάρα πολύ περήφανη για την Ελευθερία Διοπαγιάννη που είναι εδώ. Και θα στήσω σε λίγο την κυρία που είναι ακριβώς δίπλα στην Ελευθερία. Ελευθερία μου, καλή χρονιά. Καλή χρονιά. Να πω ευχαριστώ και για τα ωραία σας λόγια. Με τη μάνα, η αλήθεια είναι. Να ευχηθώ και εγώ με τη σειρά μου καλή χρονιά σε όλο τον κόσμο. Υγεία πάνω απ' όλα. Τι να πω, να μας φέρει το 2021 ό,τι δεν μας έφερε το 2020. Μήπως μας έφερε και τίποτα. Αυτό, γι' αυτό να μας τα φέρει το 2021. Έτσι ακριβώς. Πάντα επιτυχίες. Εύχομαι για τη λέσχη μας. Να είμαστε καλά. Να είμαστε καλά. Να πούμε λοιπόν πού σπουδάζεις. Σπουδάζω στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, στο τμήμα Πολιτισμού, Δημιουργικών Μέσων και Βιομηχανιών. Μάλιστα. Είναι καινούργιο το τμήμα αυτό, έτσι. Ναι, άνοιξε πέρυσι. Άρχισε πέρυσι. Λοιπόν, σου εύχομαι ό,τι καλύτερο, καλή πρόοδο, αργότερα καλή σταδιοδρομή που θα την έχει σίγουρα και βέβαια τη λέσχη μας θα την αγαπάς, φαντάζομαι, και θα την υποστηρίζεις μέχρι πολλά χρόνια μετά. Έτσι. Ναι. Και από την καινούργια θέση που θα πάρεις αργότερα. Λοιπόν, δίπλα ακριβώς είναι η Ματίνα η Μανδαλάκη, η οποία είναι υπεύθυνη παραγωγής της εκπομπής από φέτος και την ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαστε φίλες. Γνωριστήκαμε από το χωριό του Αϊβασίλη, έτσι. Και γίναμε φίλες μετά. Είναι καλό αυτό. Και τώρα συνεργάτηδες. Έτσι, καλησπέρα και όλα. Καλησπέρα το λέω γιατί έχει περάσει λιγάκι η ώρα. Να είμαστε καλά. Καλή χρονιά εύχομαι πραγματικά σε όλο τον κόσμο, σε κάθε σπίτι ελληνικό. Και εύχομαι το 2021 μέσα από την καρδιά μου ολόψυχα να είναι πολύ καλύτερο από το 2020 που όλους μας έχει ταλαιπωρήσει. Και να μην ακούμε δυσάρεστες ειδήσεις αυτή τη χρονιά. Να πούμε ότι το επάγγελμά σου είναι δημοσιογράφος, έτσι. Είσαι σχετική λοιπόν, γι' αυτό και είσαι στην εκπομπή εδώ. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που είμαι στην εκπομπή για πάρα πολλούς λόγους. Γιατί έχω συνεργαστεί μαζί σου και στο χωριό του Αϊβασίλη, γιατί είσαι ένας καταπληκτικός άνθρωπος. Και θεωρώ ότι αυτή η εκπομπή είναι ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο για τα περιφερειακά κανάλια, τα τοπικά και όχι μόνο, γιατί είναι από το 1993. Θέλω να πω καλή χρονιά και σε αυτή την εκπομπή, γιατί κάναμε και εμείς ποδαρικό με το 2021. Βέβαια. Όλοι είστε συνυπεύθυνοι το πώς θα πάει η εκπομπή αυτή. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι σε αυτή τη θέση και συνεργάζομαι και είμαι κομμάτι αυτής της ομάδας και θα προσπαθήσουμε να προσφέρουμε πάρα πολύ όμορφο τηλεοπτικό θέαμα και ό,τι καλύτερο μπορούμε κι εμείς από εδώ. Και να προάγουμε λίγο την ελληνική μας παράδοση. Αυτό προσπαθεί να κάνει αυτή εδώ η εκπομπή. Γι' αυτό ίσως και δεν είναι τόσο πολύ, ας πούμε, εμπορική, γιατί έχει να κάνει με κάτι που είναι πολύ αγαπημένο και ίσως περιθωριακό για κάποιους. Αλλά εμείς προσπαθούμε να το έχουμε πάντα σε πρώτη γραμμή, γιατί η ελληνική μας παράδοση είναι αυτή που κρατάει σήμερα τις ελληνικές οικογένειες. Αυτό να το ξέρετε και να το θυμάστε πάντα. Και παράδοση είναι η ιστορία μας, η ιστορία της Ελλάδας, αυτού του τόπου. Οπότε είναι πολύ το περιθωριακό που είπες, εντάξει, θεωρώ ότι αδικεί πάρα πολύ. Να πούμε λοιπόν ότι σήμερα έχουμε κάποιους φίλους που μας πρόσφεραν εδώ πέρα κάποια πράγματα. Ακριβώς. Και ιδίως αυτά εδώ, παιδιά, δεν ξέρω αν τα έχετε δείξει. Εγώ θα πάω κοντά, αλλά θα μας πει όμως η Ματίνα από πού είναι. Έτσι. Είναι από ένα κατάστημα πάρα πολύ καλό. Θα μου επιτρέψετε να περάσω εγώ από εδώ. Έτσι. Είναι από το Κρέατος Τέχνη. Κρέατος Τέχνη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχω πάει και εγώ και έχω φάει εκεί. Έχω μείνει ενθουσιασμένη. Πάρα πολύ ωραία. Και πραγματικά, παιδιά, όταν είχα πάει, πάρα πολύ κόσμο. Πάρα πολύ κόσμο. Είναι ένα μαγαζί το οποίο έχει ξεχωρίσει εδώ στο Βόλο. Βρίσκεται στη Δημητριάδος, να πούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, ιδιαίτερα εγώ τον Μάκη, που είναι υπεύθυνος του καταστήματος, μαζί με τον αδερφό του, βέβαια, τον Ευρυπίδη. Ευχαριστούμε, καλή χρονιά. Από ό,τι βλέπουμε, μας έχουν προσφέρει καταπληκτικές σούβλες. Ναι, παιδιά, για να κάνουμε αυτό το πρωτοχρονιάτικο τραπέζι. Ευτυχώς, δηλαδή, θα το φάμε μετά εμείς. Έτσι. Αυτό που μου αρέσει περισσότερο να ξέρετε είναι αυτό εδώ. Σας να πήγα κατευθείαν στο κοκορέτσι. Γιατί γελάτε, πού θα πήγαινα στο κουτουζούκλι, θα πήγαινα. Χοιρινό και κοτόπουλο να το φάτε εσείς όσοι θέλετε. Εμείς θα φάμε από εδώ πέρα, παιδιά. Πατατούλες καταπληκτικές. Βίκυ, είναι τα κρεατικά τους λουκούμι.
Ναι. Η αλήθεια είναι ότι έχω φάει, μπορώ να πω μόνο τα καλύτερα από τα παιδιά. Τους ευχαριστούμε. Ευχόμαστε όταν θα ανοίξουν με το καλό, καλές δουλειές να έχουν και υγεία. Υγεία, προσωπική υγεία και ευτυχία. Αυτό ευχόμαστε. Λοιπόν, επειδή θέλουμε να αφήσουμε τη σκητάλη στην ορχήστρα μας να τελειώσει την εκπομπή μέχρι όσο πάει, θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ κάποιους ανθρώπους που φροντίζουν για μένα κάθε εβδομάδα και θέλω να πω λοιπόν ότι ευχαριστώ και το Κομμωτήριο Μάρο Μαλτέζου και τη φίλη μου τη Ρένα την Τριανταφύλου που είναι εκεί και προσπαθεί να κάνει πάντα τα καλύτερα. Ξέρετε, είναι πολλοί αυτοί οι άνθρωποι που δουλεύουν πίσω από τις κάμερες και εσείς δεν βλέπετε, αλλά εγώ έχω υποχρέωση και νιώθω πολύ μεγάλη ευγνωμοσύνη για αυτό που κάνουν για μένα κάθε εβδομάδα. Ευχαριστώ λοιπόν τη φίλη μου τη Ρένα που είμαστε παιδιά φίλες και είναι πολύ σημαντικό ότι είμαστε ακόμα. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ όμως την καθηγήτρια κομμωτικής τέχνης εδώ στη Λέσχη που με χτένισε για αυτή τη φορά, για αυτή την εκπομπή. Τη Φωτεινή τη Δελιγιάννη, είναι ένα καταπληκτικό άτομο, μια πολύ καλή καθηγήτρια και όσοι θέλετε μπορείτε να δοκιμάσετε μόλις θα ανοίξουμε τη Λέσχη μας, να έρθετε να δείτε το μάθημά της που είναι κάθε Πέμπτο απόγευμα 6 με 8. Επίσης, να πούμε ότι τα ρούχα που φοράω σήμερα και τα πολύ όμορφα παπούτσια, παρότι εγώ παιδιά δεν φοράω τέτοιο τακούνι, ούτε στο γάμο μου δεν λέω το τακούνι, φανταστείτε, εν πάση περιπτώσει είναι από το κατάστημα Κάρα Θανασόπουλου στη Νέα Ιωνία. Ευχαριστώ τις κυρίες που ήταν ευγενέστατες και πολύ πρόθυμες να με εξυπηρετήσουν εκεί, μου κάνανε τα καλύτερα πράγματα. Τις ευχαριστώ λοιπόν. Συμφωνείτε? Δεν είναι ωραίο το σύνολο? Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, θέλω να πω για το παιδί εδώ ότι ο Θωμάς μεγάλωσε πραγματικά μαζί μου, γιατί κάποιοι μεγαλώνουν και λένε είναι τόσο φεύγα και μεγάλωσαν μαζί μου που μου 52 ακόμα, αλλά δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Πάντως μεγαλώνουν και αυτοί μαζί μου για κάποιο λόγο. Φέρε μου λίγο το μικρόφωνο. Εγώ, πώς? Εγώ δεν μεγαλώνω. Εγώ. Έτσι σε θυμάμαι. Έτσι με θυμάσαι. Με θυμάσαι από πότε γνωριστήκαμε? Το 2009. Το 9. Πού είχαμε πάει το 9? Σικελία, μαζί με τον Δον Κορλεόνε. Εντάξει, ναι, είχαμε γνωριστεί πιο πριν, αλλά είχαμε πάει εκεί έτσι. Εκείνο το αξέχαστο ταξίδι. Το αξέχαστο ταξίδι. Περάσαμε καταπληκτικά. Χορέψαμε κάτω από την Έτνα, παιδιά. Και είχε και τους καπνούς εκεί, δεν έβγαινε. Πώς, παίρνουμε πάλι λίγο στον Δον Κορλεόνε. Τον είχαμε ονομάσει έτσι γιατί πραγματικά ήταν τότε έτσι πολύ. Απλά η Έτνα τώρα ξύπνησε και. Ξύπνησε. Ναι, είδες τι τους κάνει εκεί πέρα. Πήγε ο Πρωθυπουργός μας Σικελία, μήπως? Δεν ξέρω. Γιατί ξύπνησε, γι' αυτό λέω. Πολύ πιθανό. Εντάξει. Δεν θα ξαναπάμε. Θα πάμε όμως κάπου αλλού. Κάπου πιο. Έτσι. Πιο καλά. Πρέπει να σας πω ότι είχα και πέρυσι, το 20, έχω όμως και την ίδια πρόσκληση και φέτος, μέσα σε 8.000 συγκροτήματα σε όλο τον κόσμο, η Λέσχη επιλέχθηκε, τα χορευτικά της Λέσχης και των κάτω Λεχονίων που έχω εγώ, επιλέχθηκαν να εκπροσωπήσουν την Ελλάδα σε παγκόσμιο φεστιβάλ στην Βουλγαρία. Με την αιγίδα της UNESCO. Ενδιαφέρον ακούγεται, γι' αυτό σας λέω κονίστε λίγο τα πράγματα, γιατί τον Ιούνιο, αν όλα πάνε καλά, που πιστεύω θα πάνε καλά, θα είμαστε εκεί. Μακάρι. Εντάξει. Να περάσουν όλα και να είμαστε καλά. Εγώ είμαι πρόθυμος πάντως. Μπράβο και έτσι πρέπει. Να πω λίγο ότι ο Στέφανος, πώς ξεκίνησες, να πούμε λίγο. Πώς ξεκίνησες, ναι. Έχεις και ένα μουσικό background, έτσι, ένα υπόβαθρο, έτσι δεν είναι? Η οικογένεια. Όλη η οικογένεια. Οι δύο αδερφοί του πατέρα μου, ο μεγαλύτερος έπαιζε μπουζούκι και ο άλλος έπαιζε μπουζούκι, αλλά τραγουδός κιόλας. Από εκεί πήρες το μεράκι, για τα όργανα, για τη μουσική? Ναι, είχα αυτό. Είσαι ευχαριστημένος ή το μετάνιωσες? Όχι, καθόλου. Καθόλου, έτσι. Παρόλο που περνάμε τέτοια πράγματα. Έχω ξεκινήσει με τη μουσική από τα 14. Στα 17 μπήκα στο επαγγελματικά δηλαδή. Και ακόμα συνεχίζω. Και να συνεχίσεις, εύχομαι. Χρειάζεται καλούς μουσικούς. Πώς? Ένα χρόνο έχει, 18 είναι. Δεν στα 19. Όμως θέλω να πω ότι άφησα τον Κώστα τον Ιγκλέζο τελευταίο, γιατί μπορεί να ακούτε μια πολύ ωραία φωνή, μια δυνατή φωνή, που ό,τι και να πει θα το πει σωστά και καλά. Όμως ο Κώστας θέλω να έρθει εδώ λίγο να μας πει με ποιους ανθρώπους έχει συνεργαστεί, γιατί είχαμε κάνει μια πάρα πολύ όμορφη εκπομπή που θα μείνει αξέχαστη στην Αθήνα, στην Αστροφεγγιά, με τον αξέχαστο και πολύ αγαπημένο Αντώνη Ρεπάνη. Η μεγάλη συνεργασία δηλαδή αυτή που έκανα ήταν 5 χρόνια με τον Αντώνη Ρεπάνη, αλλά δεν είναι ο μοναδικός που έχω τραγουδήσει μαζί. Ακριβώς. Με πολύ μεγάλο βέβαια σε κάποιες εμφανίσεις, όχι σεζόν, έχω τραγουδήσει με την Κέτι Γκρέι, με τον Περβινιάδη, με την Έλενα Γιαννακάκη,
με τον Τάκη τον Πίνη. Μπουζούκι είχαμε τον Κώστο Παπαδόπουλο. Λεγόταν το μαγαζί Νότες στην πλατεία Αττικής. Μάλιστα. Με το Σκαφίδα ήμασταν ήσουν εκεί. Ναι. Με το Σκαφίδα ήμασταν στο Καστέλο Καφτατζόγλου. Με τη Γιαγκούση, όταν ξεκίνησε η Γιαγκούση, με τη Γιώτα Νάγκα ήμασταν μαζί με τον Αντώνη το Ρεπάνη και σε κάποια έτσι εξτρά εμφανίσεις έτυχε δηλαδή, με τη Δούκισσα, με τον Μαργαρίτη, με τον Μητροπάνο, με τον Κλωναρίδη, με την Αναστασία τη Μουτσάτσου το 1984. Είμαι Έχεις αρχαίος. κάνει πολλές εμφανίσεις με πολύ μεγάλα ονόματα, Κώστα. Ναι, εντάξει. Αλλά δεν χρειάζεται τώρα. Διαφήμιση Όχι, τώρα δεν είναι θέλω να θέμα κάνω διαφήμισης. Είναι θέμα αναγνώρισης κάποια πράγματα. Ναι, 27 χρόνια στην Αθήνα δεν στέκεσαι τυχαία. Ακριβώς. Ακριβώς. Και σε εποχές που ναι, μπορεί τα μεροκάματα να είναι καλά και όλα αυτά και να υπήρχε ο κόσμος έξω, αλλά αν δεν ήσουν καλός, δεν μπορούσε να είσαι δίπλα στα ονόματα αυτά, έτσι. Αυτό είναι σίγουρο, γιατί η Αθήνα είναι μεγάλο σχολείο. Ακριβώς. Πολύ μεγάλο. Τώρα, μέσα σε όλα αυτά, μετά από τόσα χρόνια που έχεις τραγουδήσει, είσαι Σαρακατζάνος, τραγουδάς στα δημοτικά, δεν το συζητάμε καν. Είσαι πάρα πολύ καλός, για να μην πω καλύτερος και παρεξηγηθώ από τους άλλους που θα ακούνε. Λοιπόν, πες μου λίγο, εάν ήταν να διαλέξεις, έτσι, από την αρχή την καριέρα σου, θα έκανες κάποια πράγματα διαφορετικά από ό,τι έκανες? Θα έκανα τα ίδια λάθη που έκανα μέχρι τώρα. Ωραίος. Λοιπόν, δεν έχω μετανιώσει για τίποτα. Πολύ καλά. Πραγματικά, εντάξει, εγώ ξεκίνησα από τα πανηγύρια. Έτσι. Μεγάλο σχολείο τα πανηγύρια. Ναι. Και άλλοι ξεκίνησαν από τα πανηγύρια, αλλά τα παράτησα γιατί τότε ήταν πολύ άγρια τα πράγματα. Όταν το 75-76. Τώρα είναι χαλβάδες όλοι. Κάνουμε κάτι πράγματα. Ήταν άγρια. Μιλάμε για σπασίματα, μιλάμε για παρεξηγήσεις, μιλάμε για πολλά πράγματα. Κατέβηκα στην Αθήνα, πήγα στο Εθνικό Οδείο. Τίποτα δεν ήταν στην αρχή εύκολο. Θυμάμαι, δούλευα στη Μακεδονική Χαρτοποιία σε ένα εργοστάσιο. Το απόγευμα πήγαινα στο Εθνικό Οδείο και το βράδυ πήγαινα σε μια ταβέρνα με μουσική. Όλοι περνάγαν από το ταμείο τους πρώτους 2 μήνες, εγώ πέρναγα μόνο από την κουζίνα. Μόνο για φαγητό. Πέρασες και αυτό δηλαδή, έτσι, το πέρασες και αυτά. Ίσα-ίσα αυτά ήταν που με πεισμόναν περισσότερο να... Αυτό είναι το σχολείο, αυτή είναι η εκπαίδευση. Αλλά δεν συμβιβάστηκα. Αυτό ήταν το λάθος μου και το σωστό μου. Ναι. Ότι κράτησα το χαρακτήρα μου, κράτησα την αξιοπρέπειά μου, δεν συμβιβάστηκα με κάποια πράγματα που θα μπορούσα να είχα γίνει και ένα όνομα, ας πούμε, λίγο πιο αναγνωρίσιμο. Ναι. Δεν με ενδιέφερε. Πάντως θα σου πω κάτι τώρα. Εμένα η δουλειά ξεκίναγε στις 10 το βράδυ ναι. και τελείωνε στις 5-6 το πρωί ανάλογα τι ώρα έκλεινε το μαγαζί. Τις άλλες ώρες ζούσα σαν ένας φυσιολογικός άνθρωπος. Μου μωρέ κι ήρθα στο τα χάλα σου. Εξούδια σου φέρα μωρέ να βάλει στα μαλλιά σου.
σωρί είσαι μωρέ κι ας έκανε εσκεκοπό. Ήρθες και εμάς ομόρφη είναι μωρέ τον ασχήμο τον τόπο. Ρε δε το ξεράλευε τι μου μωρέ πως είναι η αφέντια σου. Ρε να πεταχτώ σαν μπερδί Ίκα μωρέ να'ρθώ στην αγκαλιά σου. Στα πέλη, ρε μπαίνω μες στα πέλη σαν νοικοκύρα, μωρέ σαν νοικοκύρα. Ουρανα κι ο νοικοκύρης που έρχεται κοντά, μωρέ που έρχεται κοντά. Έλα νοικοκύρη να τριγίσουμε, μωρέ να τριγίσουμε. Έλα νοικοκύρη να τριγίσουμε, βρε κόκκινα στα φιλιά να πατήσουμε, μωρέ να πατήσουμε.
απ' τα βουνά παίρνει το μόσχο στα μαλλιά, παίρνει το μόσχο στα μαλλιά, όρνα ραδαράδα τα φλουριά. Για δεν το λες, για δεν το λες, ταχιά θα φύγω και θα κλαις, ταχιά θα φύγω και θα κλαις, ώρα που είσαι αγάπη μου θα λες. Για πάρε με, στην αγκαλιά σου βάλε με, στην αγκαλιά σου βάλε με, τώρα και ό,τι θέλεις κάνε με. Ωρε πιζέρις αμόρε μάνα, πιζέρις αμόρε μάνα, πιζέρις αμόρε μάνα, μαντιλιάνα κέντο, όχ μαντιλιάνα κέντο. Και θα τα παρατήσω, και θα τα παρατήσω, και θα τα παρατήσω, να πάω να παντρευτώ, όχ να πάω να παντρευτώ. Κρατά κορί μου κράτα, κρατά κορί μου κράτα, κρατά κορί μου κράτα και τούτη τη χρονιά, όχι και τούτη τη χρονιά. Ώσπου να βγουν στα φύλλα, ώσπου να βγουν στα φύλλα, ώσπου να βγουν στα φύλλα και τα γλυκά κράσια, και τα γλυκά κράσια. Γιάννενα μου, ρε Γιάννενα, Γιάννενα, Γιάννακίνα. Ρε Γιάννενα, Γιάννακίνα, κοντό Γιάννακακίνα. Να
να μην πας μωρέ Γιάννενα, να μην πας για λαχάνα. Ωραία να μην πας για λαχάνα, θα μας φέρεις βασάνα. Ρε να μην πας μωρέ Γιάννενα, να μην πας και για πουρναριά. Ρε να μην πας και για πουρναριά, θα σου κόψω τα ποδαριά. Ρε εσύ ρε εκεί σε μωράρι στη Δήμου, ρε εσύ ρε εκεί σε ραμάτια του Ντουνιά. Και τον απάνω κόσμο να ρει στη Δήμου, και τον απάνω κόσμο τζοβά ηρήμου. Ρε κι αν έβρισα μωράρι στη Δήμου, ρε κι αν έβρισα λύσα και μένανε. Τα παράτησε με ναρί στη Δήμου, τα παράτησε με τζόμπα ηρήμου. Ρε μες στα μπεματάκια μου, μες στα μπέλη στη σταφίδα, ρε μες στα μπέλη στη σταφίδα, με κάψες όταν σε είδα. Μου δώσες ματάκια μου, μου δώσες γλυκό στα φίλη. Ρε μου δώσες γλυκό στα φίλη, σαν τα κόκκινα σου χείλη. Ήτανε ματάκια μου, ήτανε γλυκά τα χείλη. Ρε ήτανε γλυκά τα χείλη, πιο γλυκά απ' το σταφύλι. Ήταν σαν ματάκια μου, ήταν σαν να το έχεις βάψει. Ρε ήταν σαν να το έχεις βάψει, την καρδιά μου έχεις κάψει.
Άιντε σας σε βλέπει ρμπίλωματα, σας σε βλέπω να διαβαίνεις, σας σε βλέπω να διαβαίνεις, με μαραίνεις, με παιδεύεις. Άιντε και δεν ξεπυρβίλωματα και δεν ξέρω τι να κάνω, και δεν ξέρω τι να κάνω, και ποια στράτα για να πάρω. Άιντε δε μου λες πυρμπίλωματα, δε μου λες πια έχεις μάνα, δε μου λες πια έχεις μάνα, και έχεις το συνοστιμάδα. Άιντε και ποιον πυρμπίλωματα, και ποιον έχεις και πατέρα, και ποιον έχεις και πατέρα, κι είσαι λίγερη κοπέλα. Άιντε και ποιον πυρμπίλωματα, και ποιον έχεις και πατέρα, και ποιον έχεις και πατέρα, κι είσαι όμορφη κοπέλα. Οι δικοί μου δεν σε θέλουν, κι αλλού με προξενεύουν. Δεν ποτίζουνε φαρμάκι και με τρώει το σαράκι. Ουρε μπρος γκρεμός και πίσω ρέμα, τι να κάνω εγώ με σένα, τι να κάνω εγώ με σένα, μπρος γκρεμός και πίσω ρέμα. Κάθε μέρα με πληγώνουν, την καρδιά μου τη ματώνουν, λένε θα μ' αποκληρώσουν και απ' το σπίτι θα με διώξουν. Βρε μπρος γκρεμός και πίσω ρέμα, τι να κάνω εγώ με σένα, τι να κάνω εγώ με σένα, μπρος γκρεμός και πίσω ρέμα. Λοιπόν, θα κάνω αποφώνηση, δηλαδή θα σας χαιρετήσω. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για όλα αυτά τα χρόνια που έχω εισπράξει αυτήν την αγάπη, για πραγματικά μια αμοιβαία σχέση, ειλικρινή σχέση αγάπης, εμπιστοσύνης και εκτίμησης που έχουμε αναπτύξει όλα αυτά τα χρόνια εσείς και εγώ. Εύχομαι όπου και αν είστε, όπου και αν μας βλέπετε, να περνάτε όμορφα, να παίρνετε τηλέφωνο, γιατί πάντα στην οθόνη υπάρχει το προσωπικό μου νούμερο και το ξέρω πως πολλές φορές με παίρνετε και μου λέτε «Μα θέλω και το τάδε τραγούδι». Έχω υποσχεθεί ότι όταν με παίρνετε τηλέφωνο θα το βάζω σε επόμενη εκπομπή τα τραγούδια που ζητάτε. Με πολύ πολύ αγάπη σας το λέω αυτό. Επίσης θέλω να ευχαριστήσω όλες τις ορχήστρες, όλα τα παιδιά, τους καλλιτέχνες που έχουν περάσει όλα αυτά τα χρόνια από την εκπομπή. Άλλωστε αυτό ήταν και ο στόχος της εκπομπής, να ξεκινήσει από τότε και να αναδείξει λίγο τα παιδιά, ιδίως τα νέα παιδιά, που ασχολούνται με την παράδοσή μας και με τη μουσική μας, δίπλα όμως σε καταξιωμένα ονόματα. Και θέλω να πω ότι μην νομίζετε πως οι μουσικοί βγάζουν
τόσα πολλά χρήματα που δεν έχουν ανάγκες. Βγάζουν κάποιοι τραγουδιστές πολλά χρήματα. Οι πίσω μουσικοί παίρνουν το μεροκάματο. Αυτό να το θυμάστε πολύ καλά. Τα μπροστά ονόματα παίρνουν τα λεφτά. Εντάξει, δεν νομίζω ότι έφυγε κανένας από εσάς με 6.000 τη βραδιά, Κάποιοι όμως έχουν φύγει, αλλά οι μπροστινοί σας. Λοιπόν, θα το θυμόσασταν. Ωραία. Εγώ όμως εύχομαι να περνάτε καλά, να μπορείτε να χορέψετε έστω και εκεί που μας βλέπετε, μεταξύ σας, εφόσον είμαστε εγκλωβισμένοι και έγκλειστοι, τουλάχιστον να περνάμε και καλά. Θέλω να σας πω ότι αυτή η εκπομπή όσο μπορούμε θα την κρατήσουμε. Αγαπήστε την ακόμα περισσότερο, στηρίξτε μας και θα είμαστε πάντα εδώ μαζί σας για να περνάμε όμορφα. Θέλω να ευχαριστήσω και τα συγκροτήματα που έχουν περάσει, τα χορευτικά συγκροτήματα πέρα από τα μουσικά, και θα έχουμε την ευκαιρία, όταν ανοίξει όλο αυτό το πράγμα, το χάος, να είμαστε ξανά όλοι μαζί σε ένα πλατό όμορφο και μεγάλο. Όμως, το πλατό αυτό εδώ που φιλοξενεί τώρα την εκπομπή είναι της Λέσχης Εργαζομένου Κοριτσιού Βόλου. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ το Διοικητικό Συμβούλιο, που είμαστε μια ομάδα, μια ομόψυχη συνεργασία και περνάμε πάρα πολύ όμορφα, με τα καλά μας και τα στραβά μας, μια οικογένεια είμαστε, τους καθηγητές μας και τα μέλη μας. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλους. Αμάν, αμάν, το σταλιανό χορταρόδια. Το σταλιανό χορταρόδια, τίτρανος χορός τα γέννη. Το σταλιανό χορταρόδια, τίτρανος χορός τα γέννη. Αμάν, αμάν, σαν γαϊτανή θα παένει. Σαν γαϊτανή θα παένει, πέντε περδικοί σπιτούσαν. Σαν γαϊτανή θα παένει, πέντε περδικοί σπιτούσαν. Αμάν, αμάν, πέντε περδικοί σπιτούσαν. Πέντε περδικοί σπιτούσαν, μες στον καμπόλο γυρνούσαν. Μες στον κακιά, αμάν, αμάν, μες στον καμπόλο γυρνούσαν. Μες στον καμπόλο γυρνούσαν, γιατί μας τα δυο ρωτούσαν. Σ' αυτό τ' άλλο, Ελένη μου, σ' αυτό τ' αλώνει το φαρδί. Σ' αυτό τ' αλώνει το φαρδί, τρανός χορός που γεννήτη. Σ' αυτό τ' αλώνει το φαρδί, τρανός χορός που γεννήτη. Να χαρώ εγώ, Ελένη μου, να χαρώ εγώ, να χαρώ εδώ. Να χαρώ εδώ, να χαρώ εδώ, να δω την κόρη που αγαπώ.
τραγουδήσω να γαλίνα τώρα το βράδυ ή να ακούς τώρα λάργα κατά καημένια αγάπη τώρα το βράδυ.